Ελάτε να πετάξουμε πάνω από τη Βικτόρια, την κύρια και πολυπληθέστερη πόλη στο νησί Γκόζο της Μάλτας. Η περιοχή γύρω από την πόλη, που βρίσκεται σε ένα λόφο κοντά στο κέντρο του νησιού, κατοικείται από την νεολιθική εποχή. Βικτόρια είναι το όνομα που δόθηκε στις 10 Ιουνίου 1887 από τη Βρετανική κυβέρνηση με την ευκαιρία του χρυσού Ιωβιλέου της βασίλισσας Βικτορίας.